Λοιπόν, έχω τη χαρά να φιλοξενώ τη Φίλης Χρυσού. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να αρχίσεις να γράφεις? Εντάξει, είχα κάποιες αναζητήσεις πάντα και μέσα από τις δυσκολίες όπως τις περιγράφετε άρχισα να έχω ζυμώσεις εσωτερικές μέσα μου, όπου με έκαναν να έχω πολύ έντονες φιλοσοφικές αναζητήσεις και ήθελα πάντα να μάθω γιατί είμαστε εδώ, τι συμβαίνει στη ζωή μας, για ποιο λόγο περνάμε αυτά που περνάμε. Μέχρι που από τη δυσκολία, όπως την προλογίσατε, άρχισα να μεταστοιχιώνω αυτή τη δυσκολία σε δημιουργία. Και έτσι, καθώς ασχολήθηκα με όλα τα είδη της τέχνης και έγραφα, είπα ότι κάποια στιγμή θα γίνω συγγραφέας. Και τα τελευταία 3 χρόνια έγραφα. Θα γίνω συγγραφέας. Πήγες σε κάποια σχολή για να κάνεις αυτό το πράγμα? Ασχολούμαι, θα έλεγα, περισσότερο με τον εσωτερισμό, τη μεταφυσική και τις τέχνες. Και έχω εσωτερικά μηνύματα στο βιβλίο μου, αλλά κυρίως και αρκετά προσγειωμένα. Δηλαδή, ασχολήθηκα με τα αρχαία ημερολόγια, το τι έγινε αυτή την 21η. Άκουσα πριν που είπες ότι για αυτά που βιώνουμε στις μέρες μας. Ναι. Αυτά που βιώνουμε στις μέρες μας δηλαδή τι είναι? Την 21η Δεκεμβρίου, ξαναλέω, απλά έκλεισε ένας μεγάλος κύκλος για την ανθρωπότητα, όπου μπαίνουμε σε μια κατάσταση. Που λέγανε οι Μάγια ότι έρχεται να μας πλακώσουν και τα. Ναι, απλά αυτό το τέλος είναι πραγματικά το τέλος μιας εποχής, της σιδηράς εποχής, για να πούμε στη χρυσή εποχή, αλλά είναι η εποχή των μεγάλων ξεκαθαρισμάτων. Δηλαδή τώρα χρειάζεται μεγάλη ψυχραιμία για αυτά που γίνονται και που έρχονται, καθώς αποκαλύπτονται τα πάντα, και τα ψέματα και οι αλήθειες στη ζωή μας, στις σχέσεις μας, όλα αποκαλύπτονται. Σύμφωνα όμως και σε συνδυασμό με ανώτερες κοσμικές ενέργειες που έρχονται. Η κρίση δηλαδή, με τον τρόπο που το ακούω, που το λες, παρουσιάζεται σαν καθαρτήριο. Ναι, είναι μάθημα για την Ελλάδα. Η Ελλάδα περνάει ένα μεγάλο μάθημα αυτή την εποχή. Πρέπει δηλαδή να ξαναγυρίσουμε σε κάποιες αξίες μέσα από αυτή τη μεγάλη σύγκρουση και πίεση που περνάμε. Αξίες? Ναι, να ανακτήσουμε πάλι τις αξίες, τις αρετές που είχαμε ως λαός. Πού είναι όλα αυτά? Οικογένεια. Ναι, να ενωθούμε πάλι, να κοιτάξουμε το διπλανό μας που δεν κοιτούσαμε. Τώρα το κοιτάμε. Είδατε στη δυσκολία πώς ενώνονται οι άνθρωποι. Άρα λοιπόν αυτό που γίνεται κατά κάποιο τρόπο καλώς γίνεται? Ναι, ουδέν κακό να μην γίνει καλό. Και όλη αυτή η ιστορία βλέπω ότι είναι ένα τεράστιο βιβλίο που πρέπει να έχει καμιά 300 σελίδες. Διαιρέθηκε σε 2 βιβλία. Ουσιαστικά έγραψα 2 βιβλία. Κοσμική μύση της γης στην 5η διάσταση. Μπαίνουμε στη χρυσή εποχή. Ναι, έχω γράψει γύρω στις 7.000 ώρες. Έγραφα καθημερινά δηλαδή. Έχουμε τη Μερσίνη που θέλει να κάνει μια παρέμβαση. Έλα Μερσίνη. Πιο δυνατά Μερσίνη. Έλα Μερσίνη. Καλησπέρα κοπέλα μου. Σε σένα μιλάει. Ναι. Μ' ακούς αγάπη μου γλυκιά? Είσαι και κούκλα. Ψυχραιμία είναι το μήνυμα. Θέλω να σου πω, μισό λεπτό για την τηλεόραση, να μην έχει επιστροφή να ακούει. Μίλωσε λίγο η τηλεόραση. Άκουσα ότι με ασχολείσαι με μεταφυσικά πράγματα. Τα φυσικά είναι μεταφυσικά την ίδια στιγμή. Θα μπορούσα να σου κάνω μια ερώτηση? Ναι. Θα ήθελα να μου πεις κάτι για το ένστικτο. Διότι έχω ένα ένστικτο, εγώ περίεργο. Θετικό ή αρνητικό? Δηλαδή, αισθάνομαι κάποια πράγματα, επειδή σκέπτομαι πάρα πολύ και κάποια πράγματα γίνονται. Πώς μπορείς να μου το εξηγήσεις αυτό, αγάπη μου? Το πιο όμορφο πράγμα είναι να αρχίσουμε να σκεπτόμαστε με τη συναισθηματική νοημοσύνη, με την καρδιά. Αλλά το ένστικτο είναι κυρίως και οι προειδοποιήσεις που έχουμε είναι και ένα σημάδι που έρχεται από τον ανώτερο εαυτό μας. Είναι, ας πούμε, ένα θεϊκό κλάσμα δικό μας που όταν συνδεόμαστε μαζί του μας καθοδηγεί. Μας βοηθάει πάρα πολύ να κάνουμε και το σωστό, να ακούμε το προαίσθημα και το ένστικτο που έχουμε. Και προαίσθηματα έχω, συγγνώμη που σε διακόπτω, θέλω και κάτι άλλο να σε ρωτήσω. Βέβαια αυτά είναι και πολύ ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα, δεν με ενδιαφέρει όμως εμένα καθόλου αυτό. Για μένα το λέω.
πιστεύω πάρα πολύ στο Θεό, όχι με την έννοια ότι πηγαίνω στην εκκλησία και κάνω 50 μετάνιες και κοτσομπολεύω τη φοράει μία. Όταν θέλω να πάω στην εκκλησία πηγαίνω όταν θέλω να είμαι μόνη μου. Έτσι. Μπράβο. Εδώ είναι η εκκλησία. Επίσης, όταν έφυγε η μητέρα μου από τη ζωή, πριν φύγει από τη ζωή η μητέρα μου, είδα ένα όνειρο. Θέλω να μου πεις κάτι για τα όνειρα. Πιστεύω ότι τα όνειρα είναι το υποσυνείδητό μας, το οποίο δεν σταματάει ποτέ, τρέχει. Έτσι δεν είναι? Νομίζω. Εσύ θα μου το πεις αυτό. Αν εμείς είμαστε στην τρίτη διάσταση τώρα, είναι σαν να υπάρχει ένας κόσμος που ταυτόχρονα τον δημιουργούμε εδώ και δημιουργείται και στην τέταρτη διάσταση. Εκεί πέρα πηγαίνουμε με έναν τρόπο όταν κοιμόμαστε. Εκεί πέρα είναι τα όνειρά μας. Εκεί συναντάμε τα δημιουργήματά μας, παίρνουμε τα μηνύματα, ερχόμαστε σε επαφή με όντα. Μπορεί να έρθεις σε επαφή με αυτά τα άτομα που έφυγαν από τη ζωή σου για να πάρεις μηνύματα. Είναι ουσιαστικά... Τώρα τελευταία, καλή μου, σκέπτομαι πάρα πολύ. Μ' ακούς? Έχω τη μεγάλη τηλεόραση και είναι η επιστροφή. Και δεν ακούω καλά γιατί την έχω κλείσει τελείως. Τώρα τελευταία, πάρα πολύ θυμάμαι πάρα πολύ τους ανθρώπους, τους αγαπημένους που φύγαν από τη ζωή. Δηλαδή τη μητέρα μου που έφυγε το 8 και τον μπαμπά μου που έχει φύγει εδώ και 12 χρόνια. Ναι. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί είναι μια εποχή που τα ξεκαθαρίσματα έχουν να κάνουν με όλους τους χρόνους. Με το παρελθόν μας, με το παρόν μας. Ξεκαθαρίζουμε και με τα δικά μας ψυχικά κομμάτια του παρελθόντος μας. Γι' αυτό και πρέπει να συγχωρούμε και να αφήνουμε να φεύγουν πίσω για να καθαρίζουμε και να έρχεται το καινούριο γρηγορότερα. Αλλά όντως έχουμε μηνύματα από κάθε πλευρά, γιατί αν είχατε ας πούμε κάτι που αφήσατε στη μέση με αυτούς τους ανθρώπους, ίσως είναι ευκαιρία να το ξαναδείτε μέσα σας και να το αφήσετε τώρα να φύγει, να τους πείτε σας συγχωρώ, ας πούμε. Τώρα. Το πιο ωραίο, αγάπη και συγχώρεση, αυτό είναι το μήνυμα της εποχής, για να αναλυφθούμε πιο πάνω. Αν είχατε θέματα μαζί τους, είναι μια ευκαιρία να τους μιλάτε ακόμα και στην προσευχή σας. Αγάπη μου γλυκιά, μεγάλωσα σε μια πολύ καλή οικογένεια. Όμως δεν μου έλειψε τίποτα, δόξα τω Θεώ, αλλά δεν είχα εκείνο το αχ το μωρό μου, αχ η μεσίνη μας, αχ το μωρό μας, και από τον μπαμπά και από τη μαμά. Λες αγάπη μου να φταίει αυτό? Μπορεί και αυτοί με τον τρόπο τους θέλουν να σας πούν ότι σας αγαπάνε τελικά, γιατί σκεφτείτε... Όχι, έδειχναν την αγάπη τους, αλλά δεν ήταν εκείνο το μην πάθει τίποτα το παιδί. Με φροντίσανε και εμένα και την αδελφή μου για το όνομα του Θεού, όπως έπρεπε, με μορφώσανε, παλέψανε και γι' αυτό. Δεν είμαστε και από δισεκατομμυριούχα οικογένεια, και εκείνα τα χρόνια ειδικά, το 42 έχω γεννηθεί. Και είμαι καρκίνος. Δεν πιστεύω στα ζώδια. Με όποιους ρόλους και αν ήρθαμε με τους δικούς μας ανθρώπους, ακόμα και με τους χειρότερους, είναι κάποιοι συμφωνημένοι ρόλοι που ήρθαμε να παίξουμε όλοι μας, σαν ηθοποιοί σε αυτόν τον κόσμο, σαν μεταμφιεσμένοι. Αλλά μετά, ίσως και αυτοί από την άλλη πλευρά έχουν να σας πούνε ένα μήνυμα. Γιατί μετά, όταν περνάμε στην άλλη πλευρά, λοιπόν, βλέπουμε έξω, πετάμε τις μάσκες και βλέπουμε το έργο που παίξαμε. Το παίξαμε καλά. Μάθαμε από αυτό. Ίσως, είστε καταπληκτική. Είναι η εποχή των μηνυμάτων που η μία πλευρά έρχεται σε επαφή με την άλλη. Γιατί όπως γράφουμε εισαγωγή στην πέμπτη διάσταση, για να πας στην πέμπτη διάσταση, η οποία είναι η χρυσή εποχή του υδροχόου, που στα επόμενα 2.000 χρόνια θα αναλυφθεί η ανθρωπότητα σε μια ανώτερη κατάσταση συνειδητότητας, έχουμε ήδη περάσει στις παρυφές της τέταρτης διάστασης. Ο κόσμος αυτός των ονείρων ή των κολάσεων, ή όπου περνάνε οι ψυχές μετά το φυσικό θάνατο, είναι πιο κοντά μας τώρα. Αλλά έρχεται η τέταρτη διάσταση, είναι και ο ταυτόχρονος χωροχρόνος. Είναι σαν να συναντιούνται όλα στο τώρα, όλοι οι χρόνοι. Άρα είναι ένα σημείο συνάντησης και για εξηλαίωση, για θεραπεία. Αλλά το πιο όμορφο πράγμα είναι αυτό. Πώς θα μπορέσει να τα καταλάβει αυτά όμως ο απλός άνθρωπος? Όχι, καταλαβαίνω, Σταύρο, καταλαβαίνω πολύ καλά. Δεν λέω για σένα, μου απαντάει ακριβώς. Πώς θα μπορέσει η αγαπημένη αυτή η κοπέλα, η όμορφη, ακριβώς εκείνο που θέλω. Λέω, πώς θα μπορέσει ο
ο απλός άνθρωπος, ο οποίος δεν έχει ασχοληθεί ούτε με την τέταρτη, ούτε με την τρίτη, ούτε με την πέμπτη Παίρνει το διάσταση, βιβλίο λοιπόν και το διαβάζει πώς θα με το μπορέσει χρόνο να το του. καταλάβει, να το κατανοήσει, για Δεν να δει μπορώ. πού βρίσκεται. Δεν μπορώ να το πω σε τόσο σύντομο χρόνο. Γι' αυτό έγραφα 3 χρόνια για να τα περάσω όλα στάδιο-στάδιο και κάθε ένα Θα να μας πει διαβάσει που- σιγά-σιγά. Ώστε να δει πώς εξελίσσεται όλο αυτό το σχέδιο της δημιουργίας. Βέβαια, θα μας πεις που μπορούμε να βρούμε το βιβλίο σου, αγάπη μου, και συγγνώμη σε διακόπτω. Αλίμονο. Είναι στον Ιαννό και πάει Α, πολύ καλά. ωραία, Αθήνα, ωραία. Θεσσαλονίκη αρχίζει και επεκτείνεται. Από τον Ιαννό, λοιπόν. Ναι. Και από πολύ καλό εκδοτικό οίκο και βιβλιοπωλείο. Βιβλιοπωλείο, ναι. Η έκδοση είναι δική μου αυτό. έκδοση. Ξέρω τον Ιαννό, αγάπη μου, Ναι, είναι διαβάζω πολύ καλή. πάρα πολύ. Μου έκαναν την τιμή και πάει πολύ καλά το βιβλίο. που Και έμαθα. θέλω να πω ότι εσύ γράφεις, αγάπη μου γλυκιά, Για τη Φίλης, θεραπεία της ψυχής. ένα πολύ όμορφο όνομα. Ευχαριστώ. Και Δεν το έχω θύμισε. ξανακούσει. Πάρα πολύ όμορφο όνομα. Μου επιτρέπεις να σε λέω σου. Είσαι σε γλυκιά. αποκαλώ Τώρα έτσι. πώς να μην γίνουμε φίλοι, αφού είμαστε εδώ μια οικογένεια. Να είσαι καλά, Μυρσίνη. Θα ήθελα να σου πω ότι δεν το έχω πει ποτέ. Όπως και ο Σταύρος δεν μας είπε ότι βραβεύτηκε από την UNESCO. Ο Και εγώ Περικλής το μάθαμε. ξέρει. Μπράβο. Ότι εγώ γράφω, αλλά γράφω ποίηση εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ευκαιρία να συλλέξεις την ποιητική σου συλλογή λοιπόν και να κάνεις μια έκδοση. Το έχω το βιβλίο έτοιμο, αλλά δεν ξέρω γιατί δεν θέλω να το κάνω αυτό. Πρέπει να το θες πολύ Ο λοιπόν. Γιάννης από την Παλίνη το έχει δει το βιβλίο. Πρέπει να το θες πολύ και να το δώσεις, να το μοιραστείς. Εγώ αυτό Μου το ήθελα. έχουν ζητήσει. Μου Να το το έχουν μοιραστείς. ζητήσει. Και επιμένω να μην το δίνω. Όχι, να Λοιπόν, μοιραστείς. χάρηκα που σε άκουσα. Εγώ. Με διαφώτισε σε κάποια πράγματα που ήθελα όντως να μάθω. Αν θες γιατί μου μηνύματα συμβαίνουν αυτά προσοχή, τα ζήτα. πράγματα. Ζήτα για να σου Και δοθεί. θέλω να έχεις καλή τύχη και εσύ και το βιβλίο σου. Ευχαριστώ. Έρχομαι εδώ για να βοηθήσω όλους. Με όσα Να είσαι ξέρω. καλά, Μυρσίνη. Καλό ξημέρωμα δεύτερη φορά. Λοιπόν, 3 χρόνια έγραφες το βιβλίο, το οποίο από ό,τι καταλαβαίνω έχει πάει καλά, έτσι. Ναι, τώρα αρχίσαμε Και τον πας για Νοέμβριο. δεύτερη Παρουσιάσεις, τέτοια τώρα? φεστιβάλ. Πολύ καλά πάμε. Πας για δεύτερη έκδοση. Ναι. Πας για δεύτερη Μου έκδοση. τελειώσανε τα αντίτυπα και πρέπει να βγουν καλά. Να το κάνω. Πόσο δύσκολο είναι στις μέρες μας να μπορέσεις να πεις στον κόσμο για αυτά που λες. Δεν είναι δύσκολο γιατί πιστεύω πολύ στη συγχρονικότητα. Δηλαδή, όταν είσαι έτοιμος, εμφανίζεται ο δάσκαλος, λέμε, στο δικό μας χώρο. Δηλαδή, θα εμφανιστεί και το βιβλίο και η συμβουλή και ο άνθρωπος για να κάνεις τη μετάβαση. Όταν είσαι έτοιμος. Άρα και το βιβλίο πάει σε αυτόν που είναι έτοιμος. Εγώ δεν έχω εμπορικό δαιμόνιο στο κεφάλι μου, αλλά ξέρω ότι απλά θα πάει εκεί που πρέπει το βιβλίο. Και έτσι πάει. Αυτό, αφήνουμε. Εγώ θα συνεχίσω να μιλάω πάντα πολύ πεζά, Ναι. πολύ απλά. Ωραία. Για να μπορώ να καταλάβω εγώ πρώτα και μετά οι περισσότεροι που μας ακούνε. Δεν είμαι στην πέμπτη διάσταση, δεν είμαι ούτε στην πρώτη διάσταση. Δεν είμαι σε καμία διάσταση. Λοιπόν, ρωτάω εγώ τώρα. Αυτό το πράγμα που έγραψες, αυτό το πολύ ωραίο βιβλίο, από αυτούς που το έχουν διαβάσει και που αναγκάζεσαι τώρα να κάνεις καινούργια έκδοση. Πώς λέγεται, τι είναι παραψυχολογία, Όχι. είναι... Έχει τα πάντα. Το έχω ονομάσει αλλιώς Αν δηλαδή έκανες ένα επάγγελμα ναι, και έφτανες στο σημείο να γράψεις αυτό που είναι σαν διατριβή, ναι. το επάγγελμα πώς θα λεγόταν? Θα ήταν το μήνυμα που έχω βάλει και στο βιβλίο. Είναι η μετεπιστήμη του μέλλοντος, δηλαδή η ένωση όλων των επιστημών και ό,τι έχει να κάνει και με τη θρησκεία. Άκουσα ότι είπες θεραπεύω ψυχές. Ναι, με τον γραπτό λόγο. Αυτό. Η θεραπεία της ψυχής. Λοιπόν, είσαι θεραπευτής ψυχών. Θα Πώς μπορούσαμε μπορεί να το πούμε λοιπόν και κάποιος έτσι. να έρθει να σε βρει για να θεραπεύσει την ψυχή του? Μπορεί να ασχολούμαι με τις ενεργειακές θεραπείες, το Reiki, για όσους το ξέρουν, αλλά περισσότερο δεν χρειάζεται να έρθει να με βρει. Μπορεί να πάει να βρει το βιβλίο και να το διαβάσει με Και όλη μέσα από εκεί θα την πάρει καρδιά. όλες τις απαντήσεις. Πραγματικά, ναι. Γιατί είναι κάτι σαν μοίηση το ίδιο το βιβλίο. Δηλαδή, δεν φεύγεις μετά ο ίδιος αφού το διαβάσεις. Εγώ άλλαξα γράφοντας το. Δεν είμαι η ίδια. Δηλαδή, μου ήρθε μια πηγαία φώτιση. Δεν μπορώ να εξηγήσω τα πάντα σε ένα περιορισμένο χρόνο εδώ.
Αλλά ήμουνα πραγματικά σε άλλη διάσταση όταν το έγραφα. Αισθάνθηκα πολύ όμορφα που γύωσα αυτό το αρχείο. Για να βοηθήσω τους συνανθρώπους μου. Υπάρχει συνέχεια από αυτό το βιβλίο? Ναι, γράφτηκαν 2 βιβλία μαζί και το δεύτερο θα είναι η κοινωνία με τη χρηστική συνειδητότητα, που είναι και ο δεύτερος τίτλος εδώ πέρα. Και έχει να κάνει και με το μήνυμα του Χριστού ουσιαστικά, γιατί μας προετοίμασε ο ίδιος από την εποχή που ήρθε των Ιχθύων και στην εποχή του υδροχώου που μπαίνουμε αντίστροφα από ό,τι τα ξέρουμε. Μας προετοίμασε για αυτή την εισαγωγή. Και μας λέει ότι τώρα την εποχή των μεγάλων ξεκαθαρισμάτων, που έρχονται αυτές οι μεγάλες κοσμικές ενέργειες και νιώθουν αναστατωμένοι άνθρωποι, λέει αγάπη και συγχώρεση. Αν δεν αφήσουμε πίσω το παρελθόν, δεν μπορούμε να πάμε μπροστά, δεν μπορούμε να καθαρίσουμε ψυχικά, δεν μπορούμε να μαζεύουμε βαρύδια του παρελθόντος και να θέλουμε να μας πηγαίνουν όλα καλά. Και επίσης να μάθουμε ότι ό,τι σκέφτεσαι και αισθάνεσαι, το προκαλείς και το κάνεις και υλοποίηση. Δηλαδή υλοποιούμε οι ίδιοι την πραγματικότητά μας. Άρα πρέπει να προσπαθούμε, έστω και μέσα από τη δυσκολία, να εξάγουμε ένα θετικό νόημα και να σκεφτούμε όσο πιο θετικά μπορούμε. Μάλιστα. Για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Και ας το περάσουμε αυτό που συμβαίνει. Η Ελλάδα περνάει μάθημα για να γίνει καλύτερη. Να εξαγνιστούμε. Άρα το μήνυμα της χρηστικής συνειδητότητας είναι θυσία ίσον εξαγνισμός. Τελευταία ερώτηση. Αυτό που θέλει να ακούσει ο κόσμος, χωρίς να χρειάζεται να χαϊδέψουμε τα αυτιά του. Όχι, μόνο ρεαλιστικά. Θέλω να πω. Χρονικό προσδιορισμός υπάρχει? Το πόσο δηλαδή χρειάζεται για να εξαγνιστεί αυτός ο λαός? Ένα μάθημα κρατάει μέχρι να το μάθεις. Αν θέλει ο Έλληνας να βασανίζεται επαόριστο, θα βασανίζεται επαόριστο. Να αφήνεται έτσι. Έδωσε ωραία απάντηση. Αυτό είναι. Φίλοι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Που ήσουν εδώ. Πραγματικά εντελώς διαφορετικό αυτό που ακούσαμε. Πήραμε κι εμείς ένα μάθημα. Είτε σε άλλους ακούστηκε κάπως πολύ παράξενο. Τίποτα, ψυχραιμία και θετικότητα όσο μπορούμε. Απλά προβολές, θετική σκέψη για να μας έρθει πίσω κάτι καλύτερο. Να το δημιουργούμε εμείς και να το ζούμε. Ό,τι εδώ θα πάρεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου εδώ. Ελπίζω να πάει πάρα πολύ καλά και η καινούργια έκδοση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς εδώ θα είμαστε για να βοηθήσουμε την προσπάθειά σου. Όπως είπα, φίλες και φίλοι, την προσπάθεια του κάθε νέου ανθρώπου, ο οποίος θέλει να δώσει κάτι, να προσθέσει κάτι. Ένα λιθαράκι που λέμε, το τετριμένο. Να δώσει κάτι, ρε παιδί μου, να βοηθήσει. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία που είχατε και σήμερα στην εκπομπή.